Ο Δομήνικος Κυριάκος Θεοτοκόπουλος, επωνομαζόμενος Ελ Γκρέκο, δηλαδή ο Έλληνας, γεννιέται το 1541, κατά πάσα πιθανότητα στο Ηράκλειο Κρήτης. Σύμφωνα με μια άλλη άποψη, η ιδιαίτερη πατρίδα του είναι το χωριό Φόδωρα. Στο ναό της Αγίας Εκατερίνης, στο Ηράκλειο, σπουδάζει τη βυζαντινή εικονογραφία, αλλά δέχεται επιρροές και από την Ιταλική Αναγέννηση. Ο δάσκαλος του Δομήνικου Θεοτοκόπουλου είναι, αν και όχι με μεγάλη βεβαιότητα, ο Ιωάννης Χατζηδιώτης. Σώζονται λίγα έργα από αυτή την περίοδο, όπως είναι η βάπτιση του Χριστού, η άποψη του όρους και της Μονής Σινά και το πάθος του Χριστού. Ο Δομήνικος, ζωγραφίζοντας τα σιγοτραγουδού σε λαϊκά τραγούδια, των οποίων στη συνέχεια αποτελούν γνωστά σε εμάς άσματα, όπως τα Ριζίτικα και ο Ερωτόκριτος. Αυτή είναι η μουσική που κυριαρχεί αυτή την εποχή στην Κρήτη. Ασφαλώς όμως θα είχε ακούσει και εκκλησιαστικές συνθέσεις, όπως αυτές του συνθέτη Φραγκίσκου Λεονταρίτη, στις οποίες είναι έντονες οι επιρροές από την Ιταλική αναγεννησιακή μουσική. Στα 1567, ο 20χρονος Θεοτοκόπουλος αφήνει την Κρήτη για τη Βενετία. Με ένα μικρό μπογαλάκι στο χέρι, από την πρώτη στιγμή θα μπώνεται από την ομορφιά και τη μεγαλοπρέπεια της Βενετίας. Κάστρα, εκκλησίες, οικόσιμα, ανάκτορα, δρόμους, γεφύρια και τι να πρωτοθαυμάσει. Στην Ιταλία, ο Δομήνικος θα μαγεύτηκε από την αναγεννησιακή κοσμική μουσική που παίζεται από επαγγελματίες και ερασιτέχνες μουσικούς, μάλιστα και από γυναίκες μουσικούς. Αυτή την εποχή κυριαρχεί το μουσικό είδος της καντσόνας και το μαδριγάλι. Η καντσόνα είναι το αντιπροσωπευτικό είδος που επικράτησε στις αυλές των δουκών της Βουργουνδίας και των βασιλιάδων της Γαλλίας. Γράφεται για 3 φωνές, από τις οποίες η μία ή και οι 2 χαμηλότερες αποδίδονται από μουσικά όργανα. Οι καντσόνες μελοποιούν ερωτικά ποίηματα. Το μαδριγάλι είναι ένα αριστοκρατικό είδος ποίησης που άνθησε στις μικρές ιταλικές αρχοντοεπαύλεις και αποτέλεσε την αγαπημένη ψυχαγωγία των καλλιεργημένων ερασιτεχνών. Εκεί ο Θεοτοκόπουλος μαθητεύει κοντά στον Τιτσιάνο Βετσέλιο, Ιταλό ζωγράφο της Αναγέννησης, ο οποίος μόλις είχε τελειώσει το μεγάλο ευαγγελισμό για το ναό του Σαν Σαλβαντόρ της Βενετίας 1566, ένα έργο στο οποίο ο Δομήνικος θα βρει τον εαυτό του. Ο Δομήνικος γνωρίζει ακόμα τον Τιντορέτο και εξοικειώνεται με την τεχνοτροπία του μανιερισμού. Το 1570 μετακομίζει στη Ρώμη. Εκεί απέκτησε ευρύτερη ουμανιστική παιδεία καθώς και γνώσεις αρχιτεκτονικής και γλυπτικής. Έγινε φίλος με τον Τζούλιο Κλόβιο, σημαντικό εικονογράφο χειρογράφων, ο οποίος τον προώθησε σε κύκλους που βοήθησαν πολύ στη σταδιοδρομία του ζωγράφου. Ο Γκρέκο εξασφαλίζει την αναγνώριση του κυρίως μέσα από το είδος της προσωπογραφίας, στο οποίο ξεχωρίζουν τα πορτρέτα του που φιλοτέχνησε για τον Τζούλιο Κλόβιο και το στρατιωτικό Βιτσέντζο Αναστάζη. Το 1572 επιστρέφει στη Βενετία για κάποιο χρονικό διάστημα, αλλά τελικά αποφασίζει να αναζητήσει καλύτερη τύχη στην Ισπανία, με την ελπίδα να λάβει κάποιες παραγγελίες για το Εσκοριάλ, κατοικία, μοναστήρι και βαυσολείο των βασιλιάδων της Ισπανίας κοντά στη Μαδρίτη. Ο μοναδικός όμως πίνακας, το μαρτύριο του Αγίου Μαυρικίου και της Λιβαϊκής Λεγεώνας, περίπου 1580-1582, φιλοτέχνησε για τον άκτορο, απορρίφθηκε από τον Φίλιππο το δεύτερο. Το 1576-1577 εγκαθίσταται στο Τολέδο. Εκεί ονομάστηκε Ελ Γκρέκο ο Έλληνας. Στα έργα του όμως υπογράφει πάντα στα ελληνικά, όπως για παράδειγμα Δομήνικος Θεοτοκόπουλος Κρίς επίησε ή Δομήνικος Θεοτοκόπουλος επίη. Αναλαμβάνει πολλές παραγγελίες για το διάκοσμο εκκλησιών και για τα πορτρέτα και αποκτά μεγάλη φήμη και πλούτη. Με τη σύντροφο της ζωής του, Χερόνιμα Ντελασκουέβας, αποκτά το 1578 το γιο του Χόρχε Μανουέλ, ο οποίος θα ακολουθήσει τα βήματα του πατέρα του. Από τον συγγραφέα Μαρτίνεθ μαθαίνουμε ότι ο ίδιος ο Δομήνικος Θεοτοκόπουλος πλήρωνε μουσικούς για να παίζουν μουσική την ώρα που δείπνούσε και αυτό του έδινε μεγάλη χαρά.
Τα πιο αντιπροσωπευτικά έργα του Δομηνίκου Θεοτοκόπουλου στην Ισπανία είναι «Η διανομή των ηματιών του Χριστού», «Το όνειρο του Φιλίππου», «Το μαρτύριο του Αγίου Μαυρικίου», «Η πέμπτη σφραγίδα της Αποκάλυψης». Η προσκύνηση των ποιημένων, η βάπτιση του Χριστού. Τα θέματά τους είναι κυρίως θρησκευτικά. Επίσης ζωγραφίζει κάποια τοπία, όπως την άποψη του Τολέδο, προσωπογραφίες και ένα έργο με μυθολογικό θέμα, τον Λακόντα. Η ζωγραφική του στην Ισπανία επηρεάζεται από τη βυζαντινή καλλιτεχνική παράδοση, από τον ιταλικό μανιερισμό, ένα καλλιτεχνικό ρεύμα το οποίο αναπτύχθηκε κατά τη τελευταία περίοδο της αναγέννησης, από την ολλανδική προσωπογραφία και την ισπανική ζωγραφική. Το 1586 ολοκληρώνει το αριστούργημά του «Η ταφή του Κόμι Οργά», έργο περίφημο για την έμπνευσή του. Ζωγράφησε τουλάχιστον 4 σειρές με τον Χριστό και τους Αποστόλους που βρίσκονται πλήρεις ή διασπαρμένες σε μουσεία, ναούς και ιδιωτικές συλλογές. Πέθανε στο Τολέδο στις 7 Απριλίου 1614, αφήνοντας πίσω του ένα ανεκτήμητο ζωγραφικό έργο. Τα χαρακτηριστικά των έργων του είναι η επιμήκυνση μορφών, που σύμφωνα με την εύστοχη παρατήρηση του Νίκου Καζαντζάκη είναι σαν να τις τραβάει το χέρι του Θεού προς τον ουρανό, ενώ το βάρος τους τις δένει με τη γη. Επίσης, είναι μεγάλες εκστατικές χειρονομίες, η αντιθάσεις φωτεινού-σκοτεινού, τα έντονα εκφραστικά χρώματα και εξαφάνιση διάκρισης ουρανού και γης.